Εξάλειψη της διακριτικής μεταχείρισης, της βίας και της παρενόχλησης στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Όλοι επιθυμούμε να ζούμε, να εργαζόμαστε και να μαθαίνουμε σε ένα περιβάλλον όπου κυριαρχεί ο σεβασμός και η ευγένεια. Ένας τέτοιος χώρος εργασίας και μάθησης αυξάνει την ικανοποίηση και την παραγωγικότητά μας. Η διακριτική μεταχείριση, η βία και η παρενόχληση με οποιαδήποτε μορφή προσβάλλει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια και την αρχή της ισότητας. Καθιστούν ανεπιθύμητη, δυσάρεστη έως και δυσβάσταχτη την καθημερινότητα του θύματος και έχουν εκτεταμένες αρνητικές συνέπειες στην ψυχική του υγεία αλλά και στο κλίμα εντός του πανεπιστημίου. Πανεπιστημιακή κουλτούρα. Υπάρχει μηδενική ανοχή σε κάθε είδους διάκριση, βία ή παρενόχληση που εκδηλώνεται κατά τη διάρκεια της εργασίας ή της φοιτησης στο πανεπιστήμιο, είτε συνδέεται με αυτή, είτε προκύπτει από αυτή. Το πανεπιστήμιο δεσμεύεται να παραλαμβάνει, να διερευνά και να διαχειρίζεται κάθε σχετική καταγγελία. Όλα τα μέλη της πανεπιστημιακής κοινότητας, είτε έχουν τη φοιτητική ιδιότητα, είτε αυτή του εργαζόμενου, έχουν δικαίωμα να είναι και να νιώθουν ασφαλείς, αξιοπρεπείς και να απολαμβάνουν σεβασμό. Πώς εκδηλώνεται η διακριτική μεταχείριση? Διακριτική μεταχείριση υπάρχει όταν ένας φοιτητής, φοιτήτρια ή εργαζόμενος, εργαζόμενη αντιμετωπίζεται διαφορετικά από ό,τι κάποιοι άλλοι σε συγκρίσιμη κατάσταση φοιτητές ή εργαζόμενοι λόγω φύλου, φυλής, χρώματος, εθνοτικής καταγωγής ή κοινωνικής προέλευσης, γενετικών χαρακτηριστικών, γλώσσας, θρησκείας ή πεποιθήσεων, πολιτικών φρονημάτων, αναπηρίας ή κατάστασης υγείας, ηλικίας ή σεξουαλικού προσανατολισμού. Παραδείγματα. Άνηση μεταχείριση κατά την υποβολή αίτησης για θέση εργασίας λόγω εθνοτικής καταγωγής. Άνηση μεταχείριση ως προς τη βαθμολόγηση στις εξετάσεις λόγω φυλής. Παρεμπόδιση παρακολούθησης προγραμμάτων κατάρτισης και εκπαίδευσης λόγω κοινωνικής προέλευσης. Επιβολή δυσμενέστερων όρων εργασίας λόγω ηλικίας. Αποκλεισμός από κοινωνικές εκδηλώσεις λόγω αναπηρίας ή κατάστασης της υγείας. Παρεμπόδιση επαγγελματικής εξέλιξης λόγω θρησκείας. Δεν συνιστά διακριτική μεταχείριση ή διαφορετική αντιμετώπιση μη συγκρίσιμων φοιτητών, φοιτητριών ή εργαζομένων, η οποία δεν οφείλεται στα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του ατόμου. Πώς εκδηλώνεται η βία και η παρενόχληση? Η βία και η παρενόχληση εκδηλώνεται με συμπεριφορές ή πράξεις που οδηγούν ή ενδέχεται να οδηγήσουν σε σωματική, ψυχολογική, σεξουαλική ή οικονομική βλάβη ενός ή περισσότερων εργαζομένων ή φοιτητών φοιτητριών. Η επιθετική συμπεριφορά είναι σκεμμένη και απρόκλητη και έχει ως σκοπό την προσβολή, υποβάθμιση, εξευτελισμό και απομόνωση των θυμάτων. Μπορεί να εκδηλώνεται μεμονωμένα είτε κατ' επανάληψη, ενώ συχνά ενέχει το στοιχείο της αθέμητης χρήσης ή κατάχρησης εξουσίας. Παραδείγματα. Φραστικές επιθέσεις, ηρωνίες, χλευαστικά σχόλια, προσβολές, γελιοποίηση. Βρισιές, απειλές για απόλυση, υποβιβασμό και κακή αξιολόγηση. Απειλές για κακή βαθμολόγηση. Χειρονομίες, βίαια σπροξήματα, ξυλοδαρμοί. Τακτικές χειραγώγησης όπως ξαφνικά ξεσπάσματα θυμού. Συστηματικός αποκλεισμός και απομόνωση από την ομάδα, στοχοποιώντας και καθιστώντας το άτομο ευάλωτο. Εκβιασμός, απειλές και προσβλητικά μηνύματα μέσω διαδικτύου και ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή κινητού τηλεφώνου. Υπονόμευση εργασίας ή σκόπιμη παρεμπόδιση προσέλευσης ενός φοιτητή ή μιας φοιτήτριας στο μάθημα. Συνεχώς μεταβαλλόμενες οδηγίες εργασίας ή αυθαίρετες εντολές. Ανάθεση παράλογων καθηκόντων ή φόρτου εργασίας, δημιουργώντας επίτηδες αίσθημα αναποτελεσματικότητας. Επίμονη και συνεχής απαξιωτική κριτική. Καταστροφή ή αφαίρεση προσωπικών αντικειμένων ενός ατόμου. Δεν συνιστούν βία και παρενόχληση να τίθενται λογικά κριτήρια απόδοσης και εφικτές προθεσμίες ολοκλήρωσης ενός έργου ή μιας εργασίας. Να γίνονται επικοδομητικές παρατηρήσεις για το αποτέλεσμα της εργασίας ενός εργαζόμενου ή φοιτητή ή για τη μη ικανοποιητική απόδοσή του ή για ανάρμοστη συμπεριφορά. Διαφωνίες που αφορούν επαγγελματικά ή ακαδημαϊκά θέματα είναι τεκμηριωμένες και δεν βάλλουν κατά συγκεκριμένων προσώπων. Πώς εκδηλώνεται η σεξουαλική παρενόχληση?
Σεξουαλική παρενόχληση είναι η ανεπιθύμητη συμπεριφορά σεξουαλικής φύσης που περιλαμβάνει ανεπιθύμητες σεξουαλικές προτάσεις, αίτημα για σεξουαλικές χάρες και κάθε άλλη ανεπιθύμητη σωματική ή λεκτική πράξη σεξουαλικής φύσης. Κύριο χαρακτηριστικό είναι εκείνο του ανεπιθύμητου, του εξαναγκαστικού, της έλλειψης συνένεσης από την πλευρά του θύματος. Παραδείγματα. Α. Σωματική παρενόχληση. Ανεπιθύμητη και απρόκλητη φυσική επαφή. Περιορισμός ή στρίμωγμα σε στενό και αθέατο χώρο. Μη συνενετική σεξουαλική προσέγγιση, σεξουαλική επίθεση. Β. Λεκτική παρενόχληση. Προσβλητικά σχόλια για την εμφάνιση ή τον σεξουαλικό προσανατολισμό. Άσεμνα αστεία, χυδαία σχόλια, αφήγηση ιστοριών σεξουαλικού περιεχομένου. Επαναλαμβανόμενα σχόλια για την ελκυστικότητα ή μη του αποδέκτη ή άλλων ατόμων. Επίμονη αποστολή υπενικτικών επιστολών ή σημειωμάτων. Επίμονη επικοινωνία, τηλεφωνική, γραπτή, διαδικτυακή ή παρακολούθηση στον χώρο του πανεπιστημίου. Προσκλήσεις σε προσωπικές ή κατ' επίφαση επαγγελματικές συναντήσεις εκτός ωρών εργασίας. Σεξουαλικού περιεχομένου ερωτήσεις σχετικά με το παρελθόν ή τον προσανατολισμό του ατόμου. Ταπεινωτικοί χαρακτηρισμοί για το σώμα κάποιου. Γ. Μη λεκτική παρενόχληση. Αποστολή ή επίδειξη σεξουαλικά ανάρμοστων εικόνων ή βίντεο. Σεξουαλικά υπενικτικά ή προσβλητικά βλέμματα ή σφυρίγματα. Άσεμνες χειρονομίες. Δ. Αντίπεινα ή ανταλλάγματα. Απειλή προς εργαζόμενο ή φοιτητή ότι αν δεν αποδεχθεί την πρόταση σεξουαλικού περιεχομένου θα υποστεί αρνητικές συνέπειες. Απέτηση ο εργαζόμενος ή φοιτητής να αποδεχθεί την πρόταση σεξουαλικού περιεχομένου προκειμένου να αποκομίσει ως αντάλλαγμα κάποια πλεονεκτήματα. Όσον αφορά τις σχέσεις μεταξύ φοιτητών ή μεταξύ εργαζομένων ή και καθηγητών, δεν συνιστά σεξουαλική παρενόχληση ένα αθώο κοπλιμέντο ή η εκδήλωση ενδιαφέροντος προς άλλο άτομο σε πλαίσιο σεβασμού και αμοιβαιότητας. Η συνένεση ή η έλλειψη αυτής αποτελεί το κριτήριο που θα καθορίσει αν μία συμπεριφορά συνιστά σεξουαλική παρενόχληση ή όχι. Ποιους αφορά? Η διακριτική μεταχείριση, η βία και η παρενόχληση μπορεί να τελούνται μεταξύ των φοιτητών ή φοιτητριών, μεταξύ των εργαζομένων και μεταξύ των φοιτητών ή φοιτητριών και των εργαζομένων. Πού μπορεί να εκδηλωθούν τέτοια περιστατικά? Τέτοια περιστατικά μπορεί να εκδηλωθούν εντός του χώρου του πανεπιστημίου, αλλά και σε χώρους όπου οι εργαζόμενοι ή οι φοιτητές και οι φοιτήτριες κάνουν διάλειμμα για ανάπαυση ή για φαγητό, σε μετακινήσεις από και προς το πανεπιστήμιο, σε επαγγελματικά και εκπαιδευτικά ταξίδια, σε εκπαιδεύσεις καθώς και σε κοινωνικές δραστηριότητες που σχετίζονται με το πανεπιστήμιο, όπως συναντήσεις, συνέδρια και εκδηλώσεις. Επίσης, μπορεί να εκδηλωθεί κατά την επικοινωνία που σχετίζεται με το πανεπιστήμιο, συμπεριλαμβανομένων των emails και κινητών τηλεφώνων. Γιατί τα θύματα δεν μιλούν? Γιατί θα πρέπει να μιλούν? Φοβάμαι ότι θα στιγματιστώ και δεν θα με κάνουν παρέες συμφοιτητές μου. Δεν θα μπορώ να αποδείξω τη βασιμότητα της καταγγελίας και θα με κατηγορήσουν ότι εγώ το προκάλεσα ή ότι υπερβάλλω. Θα έχει αρνητικό αντίκτυπο στη βαθμολογία μου και δεν θα καταφέρω να τελειώσω τη σχολή. Φοβάμαι ότι θα υποστώ αντίπεινα, ότι αυτό θα έχει αρνητικό αντίκτυπο στις εργασιακές μου σχέσεις και ότι θα περιορίσει τις προοπτικές μου για επαγγελματική ανέλυξη ή ακόμα χειρότερα, ότι μπορεί να χάσω τη δουλειά μου. Μη φοβάστε. Η νομοθεσία και οι θεσμοθετημένοι μηχανισμοί εντός και εκτός του πανεπιστημίου σας προστατεύουν. Τέτοιες καταγγελίες λαμβάνονται σοβαρά υπόψη. Νιώθω ντροπή και ενοχές. Καλύτερα να μην μιλήσω, θα ρεζιλευτώ. Μην ντρέπεσαι. Ο θήτης θα έπρεπε να ντρέπεται. Μιλώντας, προστατεύεις τον εαυτό σου και τους συναδέλφους σου, ώστε να μην βρεθούν σε ανάλογη θέση. Διαφορετικά η σιωπή σου αποθρασύνει το θήτη. Τι να κάνεις και τι να αποφεύγεις? Αν υποστείς διακριτική μεταχείριση ή παρενόχληση, πρέπει να αντιδράσεις αμέσως και να μιλήσεις στον θήτη. Μη βρίσκεις δικαιολογίες για τη συμπεριφορά του θήτη και μη νιώθεις ενοχές. Βάλε τα δικά σου όρια. Μην προσποιείσαι ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Απευθύνσου στην Επιτροπή Ισότητας Φύλων ή στον Πρίτανη ή υπόβαλε αναφορά στην πλατφόρμα αναφορών. Μην ντραπείς να μιλήσεις, μην φοβάσαι και μην ανέχεσαι. Η μη καταγγελία οδηγεί τους θύτες σε ανεξέλεγκτη δράση. Αν χρειάζεσαι βοήθεια, μίλα στους δικούς σου ανθρώπους ή σε γραμμές υποστήριξης ή στα μέλη της Επιτροπής Ισότητας Φύλων. Μην κλείνεσαι στον εαυτό σου.
Αν αντιληφθείς διάκριση ή παρενόχληση σε βάρος συναδέλφου ή συμφοιτητή, συμφοιτήτριά σου, υποστήριξε το θύμα. Μην αδιαφορείς για αυτά που συμβαίνουν δίπλα σου. Πού μπορείς να απευθυνθείς? Αν υποστείς διακριτική μεταχείριση, βία ή παρενόχληση, απευθύνσου αυτοπροσώπως ή τηλεφωνικά στην Επιτροπή Ισότητας Φύλων ή στην Βρυτανία. Εναλλακτικά μπορείς να υποβάλεις αναφορά επώνυμα ή ανώνυμα στην ηλεκτρονική πλατφόρμα αναφορών. Θα ακολουθήσει πειθαρχική διαδικασία σε βάρος του θήτη και θα ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα για την προστασία τη δική σου και του πανεπιστημιακού περιβάλλοντος. Ενημέρωσε την Επιτροπή Ισότητας Φύλων αν υποστείς αντίπεινα για το λόγο ότι προέβησε καταγγελία. Θα ακολουθήσει πειθαρχική διαδικασία σε βάρος αυτού που διέπραξε τα αντίπεινα. Αν θεωρείς ότι το πρόβλημα δεν επιλύθηκε και είσαι εργαζόμενος, έχεις τη δυνατότητα καταγγελίας στον ΣΕΠΕ μέσω της τηλεφωνικής γραμμής εξυπηρέτησης πολιτών 1555 ή και στον συνήγορο του πολίτη. Επίσης, αν έχεις υπάρξει θύμα έμφυλης βίας, μπορείς να επικοινωνήσεις με τη γραμμή SOS 15900 της Γενικής Γραμματείας Δημογραφικής και Οικογενειακής Πολιτικής και Ισότητας των Φύλων για την παροχή άμεσης ψυχολογικής υποστήριξης και συμβουλευτικής. Κατευθύνσεις για την υποβολή αναφορών. Ακολουθούν γενικές κατευθύνσεις και οδηγίες για την υποβολή αναφορών. Α. Η αναφορά θα πρέπει να γίνεται με καλή πίστη και χωρίς καθυστέρηση. Β. Η αναφορά θα πρέπει να είναι σαφής, ορισμένη και να περιέχει όσο το δυνατόν περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες προκειμένου να καταστεί ευκολότερη η διερεύνησή της. Γ. Δεδομένα προσωπικού χαρακτήρα και γενικότερα πληροφορίες που δεν σχετίζονται με το περιστατικό δεν πρέπει να περιλαμβάνονται στην αναφορά. Δ. Ο αναφέρον θα πρέπει να είναι διαθέσιμος είτε εμπιστευτικά είτε ανώνυμα μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας αναφορών να παράσχει περαιτέρω πληροφορίες εφόσον του ζητηθούν. Πώς προστατεύεται το θύμα? Ποιες οι συνέπειες για το θήτη? Το θύμα προστατεύεται άμεσα και αποτελεσματικά και λαμβάνονται τα απαραίτητα μέτρα με την εκκίνηση πειθαρχικής διαδικασίας εναντίον του θήτη. Τα μέτρα αυτά, ανάλογα με τη βαρύτητα του παραπτώματος, μπορεί να περιλαμβάνουν επίπληξη, αλλαγή θέσης, ωραρίου, τόπου ή τρόπου παροχής εργασίας, ακόμα και καταγγελία της σχέσης απασχόλησης με τον θήτη. Επιπλέον, αν ο θήτης είναι μέλος ΔΕΠ και ανάλογα με τη βαρύτητα του παραπτώματος, μπορεί να επιβληθεί α. έγγραφη επίπληξη, β. πρόστιμο, γ. στέρηση δικαιώματος εξέλιξης σε ανώτερη βαθμίδα, δ. προσωρινή ή οριστική παύση. Αν ο θήτης είναι φοιτητής ή φοιτήτρια, μπορεί να επιβληθεί α. έγγραφη επίπληξη, β. προσωρινή αναστολή της φοιτητικής ιδιότητας ή και γ. οριστική διαγραφή. Επίσης, το θύμα προστατεύεται από τυχόν αντίπεινα σε βάρος του ως αποτέλεσμα της αναφοράς, όπως αδικαιολόγητες αλλαγές στη σύμβαση εργασίας ή άδικη μεταχείριση. Στα θύματα διακριτικής μεταχείρισης, βίας ή παρενόχλησης παρέχεται συμβουλευτική υποστήριξη και καθοδήγηση από τα μέλη της Επιτροπής Ισότητας Φύλων. Η διερεύνηση της υπόθεσης γίνεται με διακριτικότητα και τα προσωπικά δεδομένα των εμπλεκομένων παραμένουν εμπιστευτικά καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας. Επιτροπή Ισότητας Φύλων. Για οποιαδήποτε απορία σε σχέση με την εφαρμογή της πολιτικής για την εξάλειψη των διακρίσεων, της βίας και της παρενόχλησης, μπορείς να απευθυνθείς αυτοπροσώπως ή τηλεφωνικά στην Επιτροπή Ισότητας Φύλων. Η ΕΙΦ παραλαμβάνει και παρακολουθεί τις αναφορές και καταγγελίες για περιστατικά διακριτικής μεταχείρισης, βίας και παρενόχλησης. Εάν υπάρχουν επαρκείς ενδείξεις ότι μια καταγγελία είναι βάσιμη, προωθείται στα αρμόδια πειθαρχικά όργανα, το Brittany ή το Βρυτανικό Συμβούλιο, για περαιτέρω ενέργειες. Σε περίπτωση που το περιστατικό διακριτικής μεταχείρισης, βίας ή παρενόχλησης που αναφέρεται αξιολογείται από την ΕΙΦ ως επουσιώδες, μπορεί, εφόσον συνενεί ο αναφέρον, να ακολουθήσει ανεπίσημη διαδικασία επίλυσης της κατάστασης. Σε περίπτωση που η ανεπίσημη διαδικασία δεν έχει αποτέλεσμα, θα ακολουθήσει η επίσημη διαδικασία και η αναφορά θα προωθηθεί στο αρμόδιο πειθαρχικό όργανο.
Μη διστάσεις να επικοινωνήσεις με οποιοδήποτε μέλος της ΕΙΦ εάν έχεις υποστεί κάποια μορφή διακριτικής μεταχείρισης, βίας και παρενόχλησης ή αν έχεις αντιληφθεί ότι κάποιος συμφοιτητής ή συμφοιτήτρια, συνάδελφος ή οποιοδήποτε μέλος της πανεπιστημιακής κοινότητας υφίσταται τέτοιου είδους συμπεριφορά. Θα λάβεις την απαραίτητη υποστήριξη και μόνο έτσι θα διορθωθεί η κατάσταση. Quiz. Είναι διακριτική μεταχείριση? Αναγκάζομαι να εργάζομαι 2 ώρες περισσότερο από τους άλλους συναδέλφους μου, παρόλο που έχουμε τα ίδια καθήκοντα, επειδή κατάγομαι από άλλη χώρα. Δεν προσκάλεσαν εμένα και κάποιους άλλους φοιτητές μου να πάρουμε μέρος σε ένα φοιτητικό διαγωνισμό, επειδή οι θέσεις ήταν περιορισμένες και καλύφθηκαν από αυτούς που είχαν υψηλότερη συνολική βαθμολογία. Ένας καθηγητής με αποκλείει συστηματικά από εκπαιδευτικά σεμινάρια επειδή έχουμε διαφορετικές πολιτικές απόψεις. Είναι εκφοβισμός? Μία συνάδελφος υποσκάπτει τη δουλειά μου αποκρύπτοντάς μου εσκεμμένα απαραίτητες πληροφορίες, τις οποίες υποχρεούται να μου δώσει στο πλαίσιο των καθηκόντων της και στη συνέχεια διαδίδει ότι κάνω διαρκώς λάθη. Η καθηγήτρια μου τονίζει τα λάθη μου για να μην τα επαναλάβω στο μέλλον. Οτιδήποτε και να πω, ο προϊστάμενος με ειρωνεύεται και με χλευάζει με φράσεις όπως «είσαι άσχετος». Οι μισοί συμφοιτητές μου βγήκαν για ποτό το Σάββατο και τους υπόλοιπους δεν μας προσκάλεσαν. Νιώθω λυπημένη. Καθηγήτρια μιλά και συμπεριφέρεται υποτιμητικά και απαξιωτικά σε φοιτήτριες και φοιτητές. Ένας συμφοιτητής μου μιλάει διαρκώς υποτιμητικά, κάνει κακόβουλα σχόλια και διαδίδει ανυπόστατες φήμες εις βάρος μου. Είναι σεξουαλική παρενόχληση? Ένας συνάδελφος επιμένει να παραμένω μαζί του στον χώρο εργασίας μετά το πέρας του ωραρίου για να τελειώσουμε τις εκκρεμότητες, ενώ επιπλέον μου απευθύνει συνεχώς ερωτικά τραγούδια προκαλώντας μου δυσφορία. Ένας συμφοιτητής μου είπε ότι έχω όμορφα μαλλιά. Ο καθηγητής μου είπε ότι θα περάσω το μάθημα αν βγω ραντεβού μαζί του. Μια συνάδελφος κάνει διαρκώς αστεία σεξουαλικού περιεχομένου που με κάνουν να νιώθω άβολα. Της έχω μιλήσει πολλές φορές γι' αυτό, αλλά δεν αλλάζει συμπεριφορά. Τώρα τι κάνω? Αν μιλήσω για τη διακριτική μεταχείριση που βιώνω στον χώρο εργασίας μου, μπορεί να υποστώ αρνητικές συνέπειες στην επαγγελματική μου εξέλιξη. Αν μιλήσεις θα μπλέξεις και μπορεί να υποστείς αντίπεινα. Απαγορεύεται να υποστείς αρνητικές συνέπειες επειδή έκανες καταγγελία. Η νομοθεσία και οι θεσμοθετημένοι μηχανισμοί του Πανεπιστημίου προστατεύουν από τυχόν αντίπεινα όσους αναφέρουν τέτοια περιστατικά. Απαγορεύονται οι αρνητικές επιπτώσεις σε βάρος του αναφέροντα σε περίπτωση που υποβάλλει καταγγελία με καλή πίστη. Μη διστάζεις να καταγγείλεις περιστατικά διακρίσεων ή παρενόχλησης, αλλιώς η κατάσταση μπορεί να γίνει χειρότερη. Προστάτευσε τον εαυτό σου και τους συναδέλφους σου. Μια συμφοιτήτρια συχνά με κοροϊδεύει για τα κιλά μου και με ειρωνεύεται μπροστά σε άλλους. Της έχω μιλήσει, αλλά δεν είδα καμία βελτίωση. Με εξοργίζει αυτή η κατάσταση. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πρέπει να το αποδεχθείς. Μήπως είσαι υπερβολική? Πρέπει να το αναφέρεις στα κανάλια αναφοράς του Πανεπιστημίου. Υπάρχουν θεσμοθετημένες διαδικασίες για την αντιμετώπιση τέτοιου είδους συμπεριφορών. Πρέπει να απευθυνθείς στην Επιτροπή Ισότητας Φύλων ή να υποβάλεις αναφορά στην ηλεκτρονική πλατφόρμα αναφορών. Έχουμε δικαίωμα σε ένα περιβάλλον χωρίς εκφοβισμούς και παρενοχλήσεις. Ο καλύτερος τρόπος να αντιδράσω στα σεξουαλικά υπονοούμενα του καθηγητή μου είναι να κάνω πως δεν καταλαβαίνω και να μην μιλήσω. Μην μιλάς καλύτερα. Θα το μετανιώσεις. Είναι καθηγητής σου και ίσως και εσύ τον προκάλεσες έτσι όπως δίνεσαι. Πρέπει να μιλήσεις. Θα πρέπει με αποφασιστικότητα να του πεις ότι δεν ανέχεσαι αυτή τη συμπεριφορά και ότι σε προσβάλλει. Ανάφερέ το σε ένα από τα κανάλια αναφορών του Πανεπιστημίου.
Μην ανέχεσαι τέτοιες συμπεριφορές. Μην νιώθεις ενοχές και μην προσπαθείς να δικαιολογήσεις τον θήτη. Αν αγνοήσεις αυτή τη συμπεριφορά, η κατάσταση μπορεί να γίνει ανεξέλεγκτη. Υπόβαλε αναφορά σε ένα μέλος της Επιτροπής Ισότητας Φύλων ή στο Brittany ή στην πλατφόρμα αναφορών.